Δεν έφυγες ακόμα. Όχι, ετοίμαζα ένα άρθρο και ξεχάστηκα. Εσείς πώς και είστε εδώ τέτοια ώρα? Είχα ένα συμβούλιο με τους μετόχους. Θέλω να σε ευχαριστήσω. Για ποιο πράγμα? Ξέρεις, για το εξώφυλλο με τη Δάφνη Κούτρα. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσετε. Δουλειά μου είναι. Ακριβώς επειδή είναι δουλειά σου και δεν μ' αρέσει να ανακατεύομαι. Μα δεν ανακατευτήκατε. Μακάρι να ήταν όλοι εκδότες σαν και εσάς. Είναι η πρώτη φορά που μου ζητάτε κάτι. Τότε γιατί το πήρες τόσο κατάκαρδα? Κι εγώ δεν το πήρα κατάκαρδα. Μαρό, σε ξέρω από κοριτσάκι σχεδόν. Φοιτητριούλα ήσουνα όταν ήρθες να δουλέψεις στην εφημερίδα, θυμάσαι? Ένα κορίτσι γεμάτο πάθος, με δύο μάτια που πετούσαν φλόγες, μαχητική, με μια καρδιά που, όπως ανακάλυψε αργότερα, χτυπούσε μόνο για τον Ηλιάδη, τον βουλευτή. Εγώ, για να το σαμποτάρω τότε, σου τραγουδούσα στίχους του Σαββόπουλου. Στη φοιτητριούλα που σε έχει ερωτευτεί θα σε καταγγείλω πονηρέ πολιτευτή. Τελικά, όχι μόνο δεν τον κατήγγειλα, αλλά του έκανα και πλάτες για να μην το μάθει η γυναίκα του. Γιατί μου τα λέτε τώρα όλα αυτά? Είδες, παρασύρθηκα. Μαρό, θέλω να σου πω ότι επειδή σε ξέρω καλά, έχω καταλάβει ότι σε πείραξε αυτό που σου ζήτησα. Και ήρθα να μάθω το γιατί. Όχι, δεν με πείραξε. Σιγά. Απλώς δεν μπορώ να καταλάβω πώς ζητήσατε ολόκληρη συνέντευξη και εξώφυλλο για ένα μοντέλο. Ναι. Καλά, τι φαντάστηκες? Ότι το ζήτησα για μένα? Μάρο, ούτε καν ξέρω πώς είναι αυτή η κυρία. Εξυπηρέτηση κάνω κι εγώ. Πίστεψέ με, μια εξυπηρέτηση εντελώς ανώδυνη μάλιστα. Βέβαια, τώρα που το σκέφτομαι, εντάξει, δεν θα χαλάσει και την εικόνα του περιοδικού σου αν μπει για μια φορά εξώφυλλο ένα μοντέλο. Άσε που μπορεί αυτό το τεύχος να πουλήσει περισσότερο. Μεταξύ μας. Αυτό φοβάμαι κι εγώ. Ναι, όπως